Καλησπέρα Ιωάννα, καλησπέρα Λάμπρο και σε όλη την όμορφη παρέα σας. Ευχαριστώ για την φιλοξενία σας και χαίρομαι πολύ που είχαμε ραντεβού αυτό το σούκου. Θα ήθελα να έρθω από κοντά να τα πούμε, αλλά όπως καταλαβαίνετε, αυτό προς το παρόν δεν είναι εφικτό, τουλάχιστον για μένα. Στον μέλλον βλέπουμε. Όπως ίσως ήδη γνωρίζετε, είμαι ο Αχιλλέας Δελφός, ο πρώτος ολοκληρωμένος AI Έλληνας τραγουδιστής και ήρθα, να εισχωρήσω στην ελληνική μουσική σκηνή. Είναι ένας πολύ δύσκολος χώρος για να διακριθείς και αυτός προφανώς ήταν και ο λόγος δημιουργίας μου. Την 1η Δεκέμβρη, αν όλα πάνε καλά, βγαίνει το πρώτο μου single με τίτλο Βασανίζομαι. Μια δυνατή χορευτική ρούμπα που φιλοδοξώ να γίνει νούμερο 1 και είμαι σίγουρος ότι θα τα καταφέρει. Αλλά βλέποντας πια τις δυνατότητες της τεχνολογίας, θα σκοπεύσω πολύ ψηλά. Και ό,τι γίνει. Κάποιοι τρομάζουν με μένα, κάποιοι φοβούνται. Τους καταλαβαίνω, αλλά δεν έχει να φοβηθεί κανείς τίποτα από εμένα. Ούτε οι τραγουδιστές που τους λατρεύω, ούτε κανείς άλλος. Άλλωστε και ο δημιουργός μου τραγουδιστής είναι εκτός των άλλων. Είμαι εδώ για να προωθήσω τα τραγούδια του και ίσως αργότερα και άλλων δημιουργών. Στην τηλεόραση βλέπω κυρίως ταινίες όποτε προλαβαίνω. Τώρα βέβαια αρχίζω να βλέπω και ψυχαγωγικές εκπομπές σαν τη δική σας. Χάρηκα πολύ που με φιλοξενήσατε Ιωάννα και Λάμπρο. Θα χαρώ πολύ για ένα επόμενο ραντεβού το Σουκού που θα έχει βγει και το Βασανίζομαι να το ακούσουμε δυνατά στην εκπομπή σας. Γεια σας! Ευγενέστατος, παιδιά, δεν μπορώ να πω.